Συνώνυμα της νέας ελληνικής γλώσσας. Μέρος ένατο. Πανομοιότυπος, αδιαφοροποίητος ή απαράλλαχτος. Απαράλλαχτος. Αμέτοχος, αμέριμνος, αδιάφορος, απαθής ή στοϊκός. Στοϊκός. Η στοϊκή φιλόσοφη. Όχι στοϊκή, καλύτερη η κοινική φιλόσοφη. Και ο Διογέννης. Αμελό, αψηφό, δε με νοιάζει ή δε με μέλει. Ή κοινός, δε μου καίγεται καρφί. Εδώ είμαι. Ανενημέρωτος, ακατατόπιστος, απληροφόρητος ή αδιαφώτιστος. Αδιαφώτιστος, εννοείται. Καλύτερα ο ανεφελώδης και ο γρυφώδης. Συνώνυμο και ο μυστηριώδης. Ο αδίδακτος δεν έχει συνώνυμο. Θα μπορούσε να έχει. Αδίδακτος, ο άγνωστος. Γιατί όχι. Αναποτελεσματικός. Αδιέξοδος ή ατελέσφορος. Ατελέσφορος. Wow. Βρίσκομαι σε δίλημα. Αδιήθητος ή αδιήλιστος. Ωραία και τα δύο. Το πιο χειρότερο, αφιλτράριστος. Το ακόμα χειρότερο, ο άφιλτρος. Αστείευομαι. Χαράμι. Τζάμπα. Άδικα. Ανώφελα. Άσκοπα. Για ψήλου πείδημα. Για ψήλου, ε. Αδίκημα. Παρανομία ή αδικοπραγία. Αδικοπραγία. Πολλές αδικοπραγίες. Πάρα πολλές. Ο άτιμος, ο δόλιος, ο κακός ή ο φαύλος. Ο φαύλος. Φαύλος κύκλος. Φαύλος άνθρωπος. Φαυλότητα. Φαύλοι καιροί. Φαύλοι άνθρωποι. Αδικοσκοτωμένος ή αδικοχαμένος. Και τα δύο χάλια είναι. Ακυβέρνητος, αδιοίκητος, άναρχος ή ακέφαλος. Εξού και αυτοκέφαλος. Η Εκκλησία της Ελλάδος πρέπει να γίνει αυτοκέφαλη το 1826. Δεν παίρνω όρκο όμως. Αδιέρετος, ακατάτμητος ή αδιχοτόμητος. Αδιχοτόμητος. Θυμίστε τα μαθηματικά. Ανοιχτό μυαλός. Ελευθερόφρον ή αδογμάτιστος. Αδογμάτιστος. Αναπάντεχος, ευνίδιος, απροσδόκητος ή αδόκητος. Αδόκητος. Άλλη μια ωραία λέξη από το δοκό. Οδοκισίσοφος. Αυτός που νομίζει πως είναι σοφός, αλλά